αισθητήρες την μπάλα, αναζητούν το χρώμα το πράσινο, τι αναζητούν? Αυτά, ας πούμε, αυτός το 1 ελέγχει το 1, αυτός το κόκκινο 2 δίνει εντολές στο 2 και αντίστοιχα οι πράσινοι πάνω με τα άλλα microbit δίνουν στα πράσινα 1 και στο πράσινο 2. Φοβερό! Και όσο στρίβουν αυτά που κρατάνε μπροστά, έτσι δεξιά και αριστερά ή πάνω κάτω, στέλνουν διάφορες τιμές, αριθμούς για να στρίβει μπρος πίσω. Υπέροχο, υπέροχο! Και έχουμε κάνει, δηλαδή ο Άρης εδώ, ο φυσικός σε εισαγωγικά γιατί είναι μουσικός, έχει κάνει goal technology, δηλαδή άμα κουμπίσει μπάλα εδώ και περάσει με καλώδιο, στέλνουμε στο φωτεινό πίνακα ότι μπαίνει goal και είναι 1-0, 1-1 και τέτοια πράγματα. Φοβερό! Ναι. Βάλτε ένα γκολ για να δούμε και το φωτεινό πίνακα θα αλλάξει. Γιατί θα πατηθεί ένα καλώδιο και θα δώσει εντολή και στον πίνακα. Αλλά δεν είναι